Όπα! Όπα, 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 Όπα! Έρε να χαρώ εγώ η οικογένεια. Γεια σου μπαμπάκο. Γεια σου Μπυρικόγκο. Γεια σου πατέρα μου κλεπτοκοτά. Γεια σου Κοπρίτη. Όπα! Οπ! Όπα, όπα, hey. Όπα! Οπ! Όπα! Οπ! Όπα! Γεια σου μπαμπάκο. Γεια σας παιδάκια μου, γεια σας! Όπα, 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 hey! Όπα, hey, όπα, hey, όπα, hey. Όπα! Να χαρώ εγώ η οικογένεια! Όπα, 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 hey. Οπ, οπ, οπ! Στίβι, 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 Στίβι! Γεια σας παιδάκια μου, γεια σας! Οπ, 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 οπα! Ευχαριστώ πολύ το μαέστρο. Ευχαριστώ πολύ το μαέστρο. Μπράβο παιδάκι, με έτσι να ευχαριστούμε το μαέστρο. Αύριο το πληρώνουμε, γιατί δεν έχουμε χοντρά μαζί μας, αλλά είτε και ψηλά στο σπίτι. Μπαμπάκο μου. Ορίστε αγόρι μου. Γιατί σταμάτησε σε παρακαλώ πάρα πολύ η μουσική? Γιατί τελείωσε παιδάκι μου. Δεν τελείωσε μπαμπά μου. Αλλά γιατί με διακόπτει εδώ το High TV? δεν μας σε διακόπτει παιδί μου. Απλώς τελειώνει η μουσική και το ξαναβάζουμε άμα θέλουμε, κατάλαβες? Και τι θα πούμε τώρα? Τώρα Ναι. θα σας πω εγώ τι θα πούμε. Τι να πούμε? Να κάνουμε γυμναστική. Μπράβο, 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 έτσι γυμναστική. Αχ Παναγία μου, να μας έβανε μπαμπά μου το ρίκοκο η κοπελιά. Να μας έβανε το ρίκοκο? Ναι. Ρε μανούλα μου, για πάμε δεσποινής μου με το ρίκοκο. Βάλτε μας το ρίκοκο να πάμε στη γυμναστική. Αβάντι μαέστρο. Ένα, δύο, ένα, δύο, ένα. Μπράβο παιδάκια μου, έτσι μπράβο. Το περίκοκο, ρίκο, ρίκο, ρίκοκο, σαράντα το περίκοκο. Ρίκο, ρίκοκο. Ένα, δύο, ένα, δυο, ένα, δύο, ένα. Μπράβο παιδάκια μου, έτσι μπράβο. Και το κουκούτσι αμύγδαλο, μίγδα, μίγδα, μίγδαλο. Και το κουκούτσι αμύγδαλο, μίγδα, μίγδαλο. Ένα, δύο, ένα, δυο, ένα, δύο, ένα. Μπράβο παιδάκια μου, έτσι μπράβο. Όπα! Λα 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 λα, λα ρι λα ρι λα ρά. Λα ρι λα ρι λα ρι λα ρι λα. Λα ρι λα ρι λα ρι λα ρι λα ρι λα. Λα ρι λα λα, λα ρι λα ρι λα λα. Λα ρι λα ρι λα ρι λα ρι λα. Λα ρι λα ρι λα ρι λα ρι λα ρι λα. Άντρες, με εργείο. Ένα, δυο, μπράβο, έτσι, Άλτη μωρέ! Άλτη μωρέ, σταθείτε με υδρώσατε! Τρώω χάδι! Να θεματογονιό σας πρωί πρωί χρυσούδικα μεσημεριάτικα βραδινά. Αχ, με υδρώσατε! Με υδρώσατε πλοή πλοή. Μη μιλάς αγόρι μου, σε παρακαλώ. Προσκλητήριον και αναφορά της Δημηρίας. Που τη βλέπεις τη Δημηρία ρε, δυο παιδάκια είμαστε. Σιωπή. Κολυτήρης Κολυτηρόπουλος. Παρόν. Κοπρίτης Καραγκιόζόπουλος. Παρόν. Σιγότερα αγόρι μου, σιγότερα. Μπυρικόγκος Γατσουλίνος. Νιάνιο. Παναγία μου, Χριστούλη μου. Παιδάκι μου, δεν σου έχω πει να μην τρως πολλά κρεμμύδια και μου γίνεσαι σπιρτόζο και αποκοιμισμένο. Ο τελευταίος παρακαλώ να καλημερίσει και να ευχαριστήσει το αξιοσέβαστο κοινό, τους μικρούς μας φίλους, τις κυρίες, τους κυρίους,
τι παράσταση παίζει το θέατρο Σκιών εδώ στο High TV. Κυρίες μου και κύριοι, γεια σας, τη χαρά σας. Μπράβο παιδάκι μου. Σήμερα το θέατρο παρουσιάζει το υπέροχο έργο Ναι, «Ο Υπότης και η Αρχόντισσα». μπράβο. Μπράβο παιδάκι μου. Τι παίζουμε κοπρίτη? Παίζουμε τον Μπότη. Όχι τον Μπότη μωρέ. Τον Υπότη. Ναι, αυτό το ξυπόλυτο Μπότη. Τι λες μωρέ Χρυσούζικο? Τι παίζουμε μωρό μου απόψε? Απόψε. Ναι. Απόψε κάνεις μπαμ. Ορίστε. Απόψε κάνει μπαμ. Άστο, ας λείπει. Δεν μου λέτε παρακαλώ πάρα πολύ. Ορίστε μπαμπά μου. Τώρα που ανοίξατε τα σχολεία μας, πάτε στο σχολείο σας? Μάλιστα μπαμπά μου, στο σχολείο πηγαίνουμε. Μπράβο παιδάκι μου. Μαθαίνετε γραμματάκια, να ακούτε τους γονείς σας, να ακούτε τις μανούλες, τους παππούδες, τις γιαγιάδες που σας πηγαίνουν στο σχολείο, να μην μαλώνετε στα διαλύματα, να ακούτε τους δασκάλους σας που σας μαθαίνουν γραμματάκια για να γίνετε αύριο μεγάλοι και τρανοί, να γίνετε άνθρωποι καλοί. Εγώ θα γίνω σακουλέας. Τι θα γίνεις? Σακουλέας. Εισαγγελέας ρε βλάκα. Εγώ θα γίνω νικηγόρος. Τι θα γίνεις? Νικηγόρος. Δικηγόρος αγόρι μου. Ρε μανούλα μου, όλο ψέματα θα λες εσύ. Δεν μου λες παιδί μου εσύ ο τελευταίος? Ναι μπαμπά μου. Μπορείς να μου πεις? Μάλιστα. Έχω ένα πραγματάκι που περπατάει το καλοκαίρι μέσα στα χωραφάκια. Ναι μπαμπά μου. Και κάνει ζικ-ζακ, ζικ-ζακ. Μπαμπά μου απλώς είναι το φίδι. Μάλιστα. Εσύ μικρέ μου, Ναι. έχω ένα πραγματάκι που έχει 4 ποδαράκια, έχει μητερή μητούλα, έχει ματάκια και έχει και ένα βουναλάκι στην πλάτη του. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι η χελώνα. Τι είναι λέει? Καλά σου λέει ρε, η χελώνα είναι ρε. Έτσι μπράβο. Όχι, αυτός είπε λεχόνα. Δεν άκουσα καλά αν είπε λεχόνα. Για να κάνουμε την προσευχούλα μας να μας ειδούν και τα παιδάκια. Αρχινά ο πρώτος. Ναι μπαμπά μου. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, Άμα δεν έχει λεφτά δεν σου δίνει κανείς. αγιαστείτε το όνομά σου, Αυγιανή ήταν η κοιλιά σου. εθέλτω η βασιλεία σου, Και τρανή η αψιλία σου. ως έρνων και επί της γης. Δεν σου δίνει ο Σιμίτης λεφτά να πάνε να πνιγείς. Μπράβο αγόρι μου, ευχαριστώ πολύ. Για να πούμε τι γεννεί την αγορά μας. Ναι μπαμπά μου, να πούμε την γεννή την αγορά μας. Θα γλιτώσει ο Κοζομάκης και θα ζήσουμε ανέτος. Την γεννή την αγορά μας όπου μπήκαμε φέτος. Όλα τα καλά μας φρούτα από εδώ θα αναχωρήσουν Και οι λαϊκές μας αγορές σίγουρα θα πατηρήσουν. και παράξενο δεν είναι, δεν το λέμε για αστείο, Πως θα βάλουν οι μανάβιδες στα γκούρια μας δελτίο. γιατί είναι μερακλείδες, έχουνε σε αυτά μεράκι, Τους αρέσουνε να τρώνε το δικό μας αγκουράκι. πίνα όμορφα και ωραία, τα ψαράκια τα πουλάνε Και ο κόσμος ο καημένος με πάθος τα κοιτάνε. και μας λέει ο ψαράς μας, είτε πρέπει να τα δείτε, Έχουν κόκαλα τα ψάρια και μπορεί για να πνιγείτε. πίνα όμορφα και ωραία, αφού θα έχουν τόσες χάρες, Και στο τέλος θα μας πάρουνε και έτσι αγριοαγκινάρες. πίνα όμορφα και ωραία, πίνα, συγγνώμη έτσι παιδάκια μου, Ναι μπαμπά μου, συγγνώμη, εντάξει. πίνα όμορφα και ωραία, θα πάρουμε ψηφίο, Για να πάμε κατευθείαν όλοι στο νεκροταφείο. Πάψε παιδάκι μου πρωί, με τρομάζουνε και τα παιδάκια, για περάστε τώρα μέσα να πάτε να μην κρυώσει το φαγητό σας. Έχουμε καλό φαΐ μπαμπά μου. Έχουμε ωραίο φαΐ σήμερα, έχουμε φασολάδα Ουρε μάνα μου. και λίτσες. Ουρε Παναδία μου. Πάμε να πάμε παιδάκια μέσα γρήγορα. Ελάτε μέσα έτσι στη γωνία, μπράβο, έτσι μπράβο καλά μου παιδάκια, έτσι μπράβο, καθίστε εδώ πέρα, μπράβο.
το μεγάλε μου υπότα. Δεν μπορώ να κλαίω πια. Παναγία μου, τι ωραία που τραγουδάει. Καλημέρα πολύ αγαπημένε μου και αξέχαστε φίλε Χανζεϊβάτη Τσελεπή, καλημέρα. Καλημέρα σας μεγάλε μου υπότα, καλημέρα σας. Τι γίνεστε μπρε παιδί μου, πως θα περνάς, είσαι καλά? Ας τα λέμε μεγάλε μου υπότα, εσείς τι κάνετε, είσαστε καλά? Από υγεία είμαι καλά Χανζεϊβάτη παιδί μου. Εσύ τι κάνεις με την οικογένειά σου? Τι να κάνω καημένος, τραγουδάω κι εγώ τη φτώχεια μου και την κακομοιριά μου καημένος. Πολύ ωραία Χανζεϊβάτη. Τι σας βλέπω στενεχωρημένον, τι έχετε? Είναι να μην είσαι στενεχωρημένος Χανζεϊβάτη? Γιατί τι συμβαίνει εφέντη μου, για βάλτε με και εμένα στο νόημα. Εδώ σε αυτόν τον τόπο Χανζεϊβάτη. Μάλιστα, τι κάνουμε εδώ σε αυτόν τον τόπο? Κάτω εις το δάσος ζει μια μάγισσα. Παναγία μου Χριστέ μου, τι λέτε, ζει μια μάγισσα? Ναι. Και ο γιος της γεννήθηκε λυκάνθρωπος. Παναγία μου Χριστέ μου, άκου γεννήθηκε λυκάνθρωπος. Μάλιστα Χανζεϊβάτη. Και η κακιά η μάγισσα μαγεύει τους ανθρώπους και τους πηγαίνει στον πύργο και τους τρώει ο λυκάνθρωπος. Παναγία μου Χριστέ μου, τι άκου τι λέει εκεί, και για τούτης πηγαίνει και τους τρώει ο λυκάνθρωπος, αν επιτρέπετε μεγάλε μου υπότα. Γιατί ο λυκάνθρωπος Χανζεϊβάτη ζει με αίμα, πίνει το αίμα του ανθρώπου και νομίζω πως ήρθε και η σειρά της αρχόντισσας. Παναγία μου Χριστέ μου, Παναγία μου Χριστέ μου, πω Παναγίτσα μου, βάλε το χεράκι σου να γλιτώσουμε από την κακιά τη μάγισσα. Χανζεϊβάτη παιδί μου, για να γλιτώσουμε από την κακιά τη μάγισσα. Μάλιστα η μεγάλη μου υπότα. Χανζεϊβάτη πρέπει να βρούμε και έναν άνθρωπο ακόμα που να το λέει η καρδιά του, να πέφτει ακόμα και στη φωτιά. Και πού να βρεθεί αυτός ο άνθρωπος, πού να βρούμε τέτοιον άνθρωπο να πέφτει και στη φωτιά? Εσύ Χανζεϊβάτη που γυρίζεις από εδώ και από εκεί, πρέπει να ξέρεις κανέναν άνθρωπο, περισσότερο για να βοηθήσουμε την αρχόντισσα. Θα πάω εγώ να βρω έναν άνθρωπο που να το λέει η καρδιά του. Γνωρίζω εγώ έναν άνθρωπο που είναι ίδιος σαν λυκάνθρωπος. Μπράβο Χανζεϊβάτη, θα είναι ό,τι πρέπει. Σας περιμένω εδώ στο σπίτι της μεγάλης αρχόντισσας. Μάλιστα εφέντη μου, να πάτε στο καλό. Πρόσεξε, είπαμε άνθρωπος που να πέφτει και στη φωτιά. Μάλιστα, μάλιστα, μείνετε ήσυχος. Άντε γεια σου παιδί μου, στο καλό να πάτε, στην ευχή της Παναγίας, τους χαιρετισμούς μου στην αρχόντισσα. Σε υπερευχαριστώ Χανζεϊβάτη, σε υπερευχαριστώ. Γρήγορα σε παρακαλώ, Μάλιστα, μάλιστα, Παναγία μου, Χριστέ μου, Παναγίτσα μου, Χριστούλη μου. Τώρα ναι, πού να πάω, πού να βρω εγώ άνθρωπο να πέφτει και στη φωτιά ακόμα? Θα πάω στον Καρεγιώση. Αυτός πέφτει στη φωτιά και μοιάζει για λυκάνθρωπος. Αυτός είναι κατάλληλος για να χτυπήσω εδώ πέρα την πόρτα του. Να ειδώ. Εδώ θα χτυπήσω την πόρτα. Θα είναι μέσα. Καρεγιώση βιντεέ. Κλαίει κακή τη μέρα και μαύρη. Για άκου πως κλαίει. Σαν χείρα γυναίκα κάνει. Βρε Καρεγιώση βιντεέ. Γιατί κλαίει?
λες μετάκια μου, έπαθε τίποτα κανένα παιδάκι σου? Χειρότερο ρε Χατζαντάρη, χειρότερο. Έπαθε τίποτα η γυναικούλα σου? Χειρότερο Χατζαντάρη. Έπαθε τίποτα η πεθερά σου? Πού τέτοια τύχη ρε Χατζαντάρη. Αλλά τι συμβαίνει? Να ρε παιδάκι μου, είχα βάλει μια κότα να κλώσει καμιά 300 αυγά. Ναι. Η κότα ρώτησε, την έβγαλε σκουλικοειδίτηση. Την κότα. Πέρασε το αυτοκίνητο το 166. Ωραία. Πήρανε την κότα. Και πού την πήγανε? Στον Ευαγγελισμό. Την κότα. Ναι. Την ξυπήγανε στο χειρουργείο, την ξαπλώσανε και την εγχειρήσανε την κότα. Λοιπόν. Η εγχείρηση πέτυχε, η κότα ψόφισε. Παναγία μου, Χριστέ μου. Έλα εσύ έξω. Δεν μπορώ να έρθω εγώ τώρα έξω. Γιατί καραγκιόζη μου? Δεν ξέρεις γιατί? Γιατί? Αχ, ψόφισε η κλώσσα. Ναι. Κλώσω εγώ τα αυγά τώρα. Έλα βρε κακή σήμερα, έλα έξω καραγκιόζη μου. Έλα έξω μετάκια μου. Για να δω τι θέλει τα παιδάκια μου. Ωραία μανουλίτσα μου. Ρε Παναγία μου. Καλημέρα καραγκιόζη μου. Καλημέρα Χατζή, χαβιάρι μου. Βρέι, γιατί με χτυπάς βρε μετάκια μου? Σε κερνάω πριν μου πεις καλημέρα. Τι γίνεσαι βρε καραγκιόζη? Καλά είμαι ρε Χατζαντάρη, εσύ καλά είσαι? Καλά είμαι καραγκιόζη μου. Πώς θα περνάς? Δόξα τω Θεώ Χατζαντάρη. Από υγεία κοντεύω να σκάσω. Μπα. Μπουμ. Αχ καραγκιόζη μου. Αχ με ξέρεις καραγκιόζη μου. Τι? Ξέρει με ποιον συζητούσα προλίγου? Ξέρω. Με ποιον? Με μένα. Βρε με τον υπότη. Ορίστε. Με τον υπότη. Με τον Πότη. Όχι με τον Πότη. Με τον υπότη καραγκιόζη μου. Λοιπόν, και τι έγινε? Ξέρεις καραγκιόζη μου πως κινδυνεύει να χάσει τη ζωή της η αρχόντισσα? Από ποιον κινδυνεύει η αρχόντισσα ρε Χατζαντάρη? Από μια κακιά μάγισσα που έχει ένα γιο ο οποίος γεννήθηκε λυκάνθρωπος. Τι έκαμε λέει? Έχει ένα γιο. Μάλιστα. Και γεννήθηκε λυκάνθρωπος. Τι λες ρε? Τι λες ρε Χατζαντάρη, λυκάνθρωπος? Λυκάνθρωπος καραγκιόζη μου. Και ζει με αίμα. Πίνει αίμα. Με αίμα μανούλα μου. Και γιατί δεν πάει να το αγοράσει ένα τενεκιά από το Χασάπικο, να χορτάσει το χρυσούζικο? Κοίτα κάτι πράγματα που γίνονται στον κόσμο ρε. Αίμα. Ορίστε. Αίμα. Ρουφάει το αίμα του ανθρώπου και ζει. Για κοίτα κάτι πράγματα ρε. Και νομίζω καραγκιόζη μου πως ήρθε η σειρά. Ποια η δική σου? Βρε όχι βρε να κατήτε ποτικά μου. Η σειρά. Τι είναι? Της αρχόντισσας. Και του Μπότη. Και του υπότη. Και του Μπότη μάλιστα. Πάμε καραγκιόζη μου να δούμε την αρχόντισσα, να την καλησπερίσουμε, να της πούμε μια καλή κουβέντα. Πάμε ρε Χατζαντάρη να δούμε τι έχει η αρχόντισσα. Να τη δούμε κι εμείς. Ναι καραγκιόζη. Και νομίζω ότι ήρθε και η σειρά. Η δική σου Όχι βρε. Και του Μπότη. Για πάμε ρε Χατζαντάρη. Για πάμε και χτύπα την πόρτα. Ναι καραγκιόζη μου. Να πάμε. Για χτύπα εκεί πέρα την πόρτα ρε Χατζαντάρη. Περίμενε καραγκιόζη. Όχ, είχε το νου σου έρχεται. Ρε μανούλα μου. Καλώς ορίσατε, καλώς ορίσατε. Καλώς σε βρήκαμε αρχόντισσά μου. Καλώς σε βρήκαμε αρχόντισσά μου, πεινάμε. Βρε πάψε βρε. Πάψε. Μην το παραξηγήσετε. Αστιεύεται ο καραγκιόζης, κυρία μου. Και αν δεν είσαστε εσείς, τώρα θα είμαστε πεθαμένοι. Χρωστάμε τη ζωή μας σε εσάς. Μάλιστα σε εσάς κυρία μου. Και θα κάνουμε ό,τι μας πείτε.
Αρχή να φάμε. Βρε πάψε βρε. Ο νους σου στο φαΐ το έχεις. Κάμε δουλειά σου ρε. Ορίστε μας εκεί. Ο νους σου στο φαΐ το έχεις. Πάψε σου λέω ρε. Μην το παραξηγείς ερκοντισά μου. Σ' αγαπάμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Ακούστε λοιπόν. Τι θέλω από εσάς. Ένας από τους δύο σας. Ποιος με αγαπάει πιο πολύ. Εγώ σε αγαπάω πιο πολύ. Ψέματα λέει. Εγώ σε αγαπάω. Εγώ πεθαίνω για σένα. Σας ρωτάω. Ποιος με αγαπάει πιο πολύ. Εγώ αρχοντισά μου. Σας δίνω το λόγο μου ότι εγώ σας αγαπάω περισσότερο από τον Καραγιώτη. Πάρα πολύ σας αγαπάω. Ψέματα λέει. Ψέματα λέει. Εγώ σε αγαπάω. Πεθαίνω για σένα. Λοιπόν ακούστε. Αφού σε με αγαπάς τόσο πολύ Καραγιώτη. Μάλιστα. Άκουσε τι θα σου πω. Μάλιστα. Θα πας στον πύργο κάτω που είναι η καταραμένη μάγισσα για να σου πιει το αίμα ο γιος της ο λικάνθρωπος για να μπορέσω να πάρω ένα χρόνο ζωή. Έλα βρε. Ορίστε. Έλα βρε. Τι έλα. Πήγαινε Πού να πάω. στον πύργο. Δεν είπες πως την αγαπάς την αρχόντισσα. Εγώ είπα τέτοιο πράγμα. Εγώ δεν είπα τίποτα. Ναι, εσύ είπες πως την αγαπάς. Αυτός ψέματα λέει. Ναι, δεν είπες ότι αγαπάς βρε την αρχόντισσα καλύτερα. Εγώ είπα. Αυτός είπε σε αγαπάει. Εγώ ούτε να σε βλέπω δεν θέλω. Βλέπω λοιπόν. Ορίστε αρχόντισσά μου. Σας βλέπω πως είσαστε δειλοί και οι δύο. Δεν είμαστε δειλοί αρχοντισά μου. Αρχοντισσά μου δεν είμαστε δειλοί. Δεν είμαστε. Πες μας ό,τι άλλο θες να κάνουμε. Πες μας ό,τι άλλο θες. Θες να πάμε στην πιτσαρία να φάμε καμιά πίτσα. Θες να πάμε σε κανένα μαγειρίο να φάμε. Θες να πάμε σε καμιά ψισταριά να φάμε σουβλάκια, να φάμε πίτες, να φάμε μπριζόλες, να φάμε κοτόπουλο, να φάμε κοκορέτσι. Βρε πάψε βρε. Που ο νους σου στο φαΐ το έχεις. Όχι καημένε, για να της δείξω λοιπόν πόσο την αγαπάω. Λοιπόν ακούστε να σας πω. Τέλος πάντων. Άμα θέλετε ελάτε να μείνετε μέσα στο σπίτι μου. Θα σας έχω συντροφιά. Θα σας έχω παρηγοριά. Να μου λέτε αστεία για να γελάω μέχρι να έρθει η ώρα για να μου πιει το αίμα ο γιος της μάγισσας ο λικάνθρωπος. Τι κάνεις βρε έτσι σαγιώνεις. Κλαίω. Τι δάκρυ είναι αυτό. Βοηθήσω. Όχι προβατήσω. Περάστε με σε παρακαλώ. Έχω φτιάξει. Τι έχετε φτιάξει για φαγητό. Ναι. Έχω φτιάξει. Γιατί πού να σας το πω. Ελάτε μέσα. Ελάτε. Γαλακτομπούρκο. Κατατάρι. Τι είναι. Προχώρα μέσα. Η αρχόντισσα Ναι. έχει φτιάξει γαλακτομπούρκο. Προχώρα με Τι κάβρικα και σήμερα και με μετάχυσες. Μα κακό χρονονάχης και μαύρο. Βρε κάνε πιο πέρα βρε. Με πάτησες. Σιγά καλέ θα πνιγείτε εσείς. Δεν πνίγομαι, ξέρω κολύπη. Σιγά βρε Καραγιώση βρε δώσε μου για μένα λιγουλάκι. Τρέχουν τα ζουμιά βρε στο στόμα σου και στα σαγόνια σου βρε. Θα πνιγείτε καλέ. Ξέρω κολύπη, έχω και σουσίβιο. Καθίστε λοιπόν να φάτε. Δεν θα μου γλιτώσει κανένας. Δεν θα μου γλιτώσει κανένας. Ο γιος μου πρέπει να πιει
αρχοντικό αίμα και θα το πηγεί. Το αίμα το δικό της αρχόντισσας. Για να δει ποια είναι η κακιά η μάγισσα που λες. Είναι εδώ. Αχ, Θεέ μου! Έλα εδώ. Μη κινείσαι. Έλα μαζί μου. Αχ, Παναγία μου! Μη φωνάζεις. Έλα μαζί μου να πάμε κάτω στο πύργο τον δικό μου. Να πηγεί το αίμα σου ο γιος μου. Έλα μαζί μου. Αχ, βοήθεια! Καταντάρι! Τι συμβαίνει, Καραγιώση? Ωχ, Παναγία μου, Χριστούλη μου! Τι συμβαίνει, βρε? Είδα τη μάγισσα να παίρνει την αρχόντισσα! Για να έξω, παιδιά. Παναγία μου! Είδες, Χατζαϊβάτη? Είδες, παιδί μου? Παναγία μου, Χριστούλη μου, τι ήταν αυτό? Είδες, Χατζαϊβάτη? Τι είναι εδώ? Η κακομοίρα πάει. Χατζαϊβάτη, αυτό που σου έλεγα. Ήρθε η κακούργα η μάγισσα και πήρε την αρχόντισσα. Τώρα πρέπει και οι τρεις μας να θυσιαστούμε, να σώσουμε την αρχόντισσα. Πρέπει να μπούμε μέσα στον πύργο της κακιάς μάγισσας, να την πιάσουμε τη μάγισσα, μήπως μας πει τα μάγια. Και μπορέσαμε και γλιτώσαμε από το λυκάνθρωπο το γιο της. Να γλιτώσουμε την αρχόντισσα. Έχει καλός. Αλλιώς πρέπει να σκοτωθούμε, να σκοτώσουμε το λυκάνθρωπο. Εσύ, Χατζαϊβάτη? Μάλιστα, εγώ. Τι να κάνω εγώ? Θα παλέψεις με το λυκάνθρωπο. Παναγία μου, Χριστούλη μου, εγώ να παλέψω? Δεν μπορώ να παλέψω εγώ με το λυκάνθρωπο. Ο Καραγιώζης να παλέψει με το λυκάνθρωπο, που μοιάζει κιόλας. Είναι ίδιος σαν λυκάνθρωπος. Ανακατής από εδώ, ρε. Που μοιάζω εγώ σαν λυκάνθρωπος? Παιδιά, μοιάζω για λυκάνθρωπος? Δεν μοιάζω. Γιατί να μοιάζω εγώ για λυκάνθρωπος? Να παλέψει ο Καραγιώζης, μεγάλη μου υπότα. Μήπως τον δει ο λυκάνθρωπος και πάθει η καρδιά του και γλιτώσει η αρχόντισσα. Ξέρεις, Κανταντάρη, τι μπουνιά θα σου δώσω? Θα κάνει το κεφάλι σου ήμιση επί δεξιά. Λοιπόν, μην καθόμαστε. Καθόλου. Τα λόγια είναι φτώχεια. Φεύγουμε τώρα αμέσως και πάμε στον πύργο της μάγισσας και εκεί θα δούμε και τους άλλους υπότες που τους έχει πιει το αίμα η κακούργα αυτή η μάγισσα με το γιο της το λυκάνθρωπο. Πάμε για τον πύργο. Εγώ πού να πάω? Στον πύργο. Εγώ δεν πάω στον πύργο. Αλλά πού θα πας? Θα πάω στην Αμαλιάδα. Προχώρα, πάμε. Έλα μαζί μου. Όλοι αυτοί που βλέπεις εδώ ήσαντε φίλοι σου. Ήσαντε υπότε. Δεν με λυπάσαι? Όχι. Εμένα ποιος με λυπήθηκε? Με λυπήθηκε ο Θεός. Το γιο μου ποιος το λυπήθηκε? Το λυπήθηκε η φύση που τον έκανε λυκάνθρωπο. Όλοι θα πεθάνετε για το παιδί μου. Αράπη, έλα εδώ. Θα πάρεις την αρχόντισσα, θα την πάρεις και θα πάρεις και τα κλειδιά να ανοίξεις το κλουβί που έχω μέσα το γιο μου
για να της πιει το αίμα. Αχ, Θεέ μου. Δεν μπορείς να φύγεις από εδώ. Τώρα πάρ' τη μέσα, ράπη. Καραγιώζη, ορίστε, έλα μαζί μου. Μπα, δεν βγαίνω εγώ έξω. Έλα που σου λέω εγώ. Ωραία, δεν βγαίνω καημένο έξω. Ωραία, Παναγίτσα μου. Πού είσαι, Καραγιώζη? Εδώ είμαι. Έλα εδώ. Πήγαινε, βρε Καραγιώση. Πού να πάω, Κατατζάρη? Φοβάμαι εδώ που έχω έρθει. Βρε, μη φοβάσαι, βρε, θα γλιτώσω με την αρχόντισσα, βρε. Ποια αρχόντισσα, ρε Χατζηχαβιάρη? Θέμα το γόνιο του Θεού. Βρε, πήγαινε. Δεν πάω, αισθάνομαι υγρασία στο παντελόνι μου. Έλα, Καραγιώση. Περίμενετε. Τι έπαθες? Κάτσε, γιατί εδώ μέσα έχω μπουρδουκλωθεί. Θεματοκό. Μάλιστα. Καραγιώζη. Ορίστε. Όλοι αυτοί ήσαντε γενναίοι υπότες. Ποιος να είναι ο πρώτος, ο δεύτερος, ο τρίτος, ο τέταρτος? Παναγίτσα μου, Χριστούλη μου, ποιοι να είναι αυτοί? Ωραία, μανούλα μου, τι έχει να γίνει? Κατατζάρη. Τι είναι, βρε? Έλα εδώ. Τι να κάνω, βρε? Έλα εδώ που σου λέω, Κατατζάρη, κάτι να δεις. Όχι, βρε Καραγιώση, φοβάμαι. Έλα εδώ, Κατατζάρη. Τι είναι, βρε Καραγιώση μου? Παναγία μου, τι είναι αυτά, βρε? Βλέπεις εκεί πέρα? Καραγιώση μου. Σηκώνονται. Μην κάνεις κακά, μωρέ. Θα μας πάει η βρώμα δοχά μου. Κάνετε μεταβολή και μέσα. Ωραία, Παναγίτσα μου, πάμε μέσα, Κατατζάρη. Κακούργα μάγισσα, θα μου το πληρώσεις πολύ ακριβά. Μανούλα μου, Κατατζάρη. Καραγιώση μου. Αισθάνεσαι υγρασία, Κατατζάρη, βλέπω το παντελόνι σου τρέχει. Τι έγινε, ήρθε η Ούλεν? Καραγιώση μου, φοβάμαι. Μη φοβάσαι καθόλου, κάτω εδώ κάμω, Κατατζάρη. Παναγία μου, τι έχει να κάνει απόψε? Ωραία, Χριστούλη μου, τι είναι αυτό το πράγμα? Εκεί θα καθίσεις, ακίνητος φρουρός. Κανείς δεν θα μπορέσει να μπει μέσα στον πύργο μου. Για να δω τι συμβαίνει έξω. Κοίταξε ένας δράκος. Βγήκε από τον πύργο. Μάγισσα κακιά. Έχεις λάβει όλα σου τα μέτρα. Πώς θα μπορέσω να μπω μέσα στον πύργο? Να ελευθερώσω την αρχόντισσα. Πού είσαι, Καραγιώζη? Παρούσα! Έλα εδώ. Ο Χούλο εμένα φωνάζει. Γιατί δεν παίρνεις και το Κατατζάρη? Εσένα θέλω. Πήγαινε, βρε, εσένα θέλει, βρε. Ναι, καλά, λες, εμένα θέλει. Ορίστε, καπετάνια, με εδώ είμαι. Κοίταξε ένας δράκος. Βγήκε από τον πύργο και ξάπλωσε. Και κοιμάται. Η κακούργε δράκε. Ποιος είναι αυτός? Γεια σου, φίλε. Γεια σου και σένα. Δεν φαίνεσαι για κακός άνθρωπος. Τι γυρεύεις μέσα στον πύργο της μάγισσας? Κοίτα που γελάει σαν μπούφος, ρε. Είμαι εγμάλωτος.
Δεν μπορώ να φύγω. Και εδώ που βγήκα, αν με δει η κακούργα θα με σκοτώσει. Μήπως μπορείς να μου πεις πώς θα μπορέσω να μπω μέσα στον πύργο? Πώς θα μπορέσω να περάσω το δράκο? Είναι εμπόδιο. Καλά σου λέει, είναι εμπόδιο. Θεματογονιό το δαγκώσω στον αφαλό να πάθει αφαλοδηλητηρίαση. Όταν έχει τα μάτια του κλειστά, βλέπει. Τι έχει λέει, τα μάτια του κλειστά και βλέπει? Είπα όταν έχει τα μάτια του κλειστά, βλέπει όπως λάμπει ο ήλιος. Πώς θα μπορέσω να ξέρω εγώ εάν ο δράκος ή τα μάτια του κλειστά ή ανοιχτά? Ο δράκος δεν πειράζει ποτέ εάν δεν τον πειράξεις. Μπορείς να πλησιάσεις να δεις. Αν σκοτώσεις το δράκο, τότε η μάγισσα είναι στα χέρια σου. Τίποτε άλλο δεν μπορώ να σου πω, φίλε. Γεια σου! Παναγία μου, έφυγε κι αυτός. Κρεγιώζη, Ορίστε, άκουσες? ορίστε. Άκουσες τι είπε? Τι είπε, το είπε αυτός? Λέω, το άκουσες? Τι να ακούσω? Όταν έχει τα μάτια του λέει κλειστά, Όχι κλειστά. ανοιχτά, κοιμάται. Και όταν τα έχει κλειστά βλέπει. Λες, Ναι, το είπε αυτός. το είπε. Τώρα πήγαινε Πού να πάω? να δεις τα μάτια του τα έχει κλειστά ή ανοιχτά. Άι Χριστιανέ μου, άι Χριστιανέ μου, αβρες κανέναν άλλον να πάω εγώ εκεί πέρα. Κοίτα πως κοιτάει, μανούλα μου. Είναι ήσυχος, δεν μιλάει. Μας είπε ο φίλος ότι αν δεν τον πειράξεις δεν πειράζει. Πώς λοιπόν θα πάμε? Εγώ είμαι. Τι εσύ? Εγώ όμως δεν πρέπει να πεθάνω, γιατί εγώ είμαι ο αρχηγός. Εάν πεθάνει ο αρχηγός, τι γίνεται η αρχόντισσα? Γι' αυτό λοιπόν, Τι γι' αυτό λοιπόν? άκουσέ με καλά. Σ' ακούω. Πρέπει να πεθάνεις εσύ, να πεθάνει ο Χατζαϊβάτης, για να ζήσω εγώ να γλιτώσω την αρχόντισσα. Έχεις πάει στο γιατρό? Όχι. Να πας, θα γίνεις καλά. Σε χτύπησε η ζέστη φαίνεται. Πας εσύ. Σε τρώει ο δράκος. Έρχεται ο Χατζαντζάρης, τον καταπίνει ο δράκος. Φεύγω εγώ. Όχι, αυτό δεν γίνεται. Εσύ λοιπόν θα αναλάβεις να δεις εάν ο δράκος κοιμάται ή είναι ξύπνιος. Να ειδοποιήσει και το Χατζαϊβάτη να έχει το νου του. Για κοίτα ρε λαχείο που μου έπεσε. Ωραία. Πάω μέσα εγώ. Ναι, πήγαινε μέσα εσύ. Μανούλα μου, Παναγίτσα μου, κοίτα λαχείο που μου έπεσε σήμερα ρε. Ωραία Παναγίτσα μου, Χριστούλη μου. Για κάτσε να πάω να δω. Ρε εσύ, κοιμάσαι ρε. Κοιμάσαι ρε. Παναγία μου. Παιδιά κοιμάται. Για πάω να δω. Ρε εσύ κοιμάσαι ρε. Παναγίτσα μου. Τα έχει τα μάτια του λέει. Παναγίτσα μου, κοίτα πως είναι. Τελείωσε η βενζίνα. Άδειασε το ρεζερβουάρ. Ρε σε κοιμάσαι ρε. Παναγίτσα μου, κοίτα πως κάνει. Παιδιά, να πάω κοντά, να μην πάω Παναγίτσα μου. Έρχεται εδώ ρε. Παναγίτσα μου. Τι με μαχουρεύει ρε. Ωραία, ξύνεται. Μανούλα μου, κοίτα νόημα που έχουν και τα θερία.
Όχι, Παναγίτσα μου. Ο Μανούλο. Ρε, παιδιά κοιμάται. Κοιμάται. Μανούλα μου. Παναγίτσα μου. Κοιμάται ρε. Όπα. Κοιμάται. Τα ματάκια του τα έχει γουρλωμένα. Παναγίτσα μου. Μωρέ κάτσε να αποποιήσω αυτό. Πώς το λένε το μπότι. Πού σε μπότι. Τι συμβαίνει Καραγιώτη? Μανούλα μου. Τι είναι ωραίο? Τι συμβαίνει? Έβγα έξω γρήγορα. Τι συμβαίνει? Ο τέτοιος. Ποιος τέτοιος? Από αυτός. Ποιος από αυτός? Ο Δράκος. Ναι. Κοιμάται. Κοιμάται. Ωραία, ούλος κοιμάται. Έχει τα μάτια του γουρλωμένα. Ωραία, για κάτσε. Περίμενε Καραγιώτη. Κακό ρε Γεδράκε. Τώρα ήρθε η Άγια η ώρα λοιπόν που θα εξοντωθείτε όλοι σας. Τώρα θα σας δείξω εγώ. Καραγιώτη! Παρούσα! Έλα γρήγορα! Μάλιστα! Παναγία μου! Το σκότωσα! Το ξεφούρνησες! Ναι! Πάρ' το και φέρ' το μέσα! Παναγίτσα μου, Χριστούλη μου! Ρε! Σκοτωμένο είσαι ρε! Έλα εδώ θεματογονιό σου Χριστούζικο. Έλα εδώ να σε βάλω στον νόμο. Ιωπαλακιά! Ιωπαλακιά! Ιωπα! Καραγιώση! Πού το πας ρε? Το σκότωσε! Ποιος? Αυτός! Παλακιά! Πάρ' το! Τι να το κάνω ρε Καραγιώση? Πάρ' το και κάμε το ψητό! Καραγιώση! Εδώ είμαι! Το νου σου! Θα πάω πτήσε προς την Αρχόντισσα. Προς τον πύργο! Τράβα στον πύργο! Εγώ θα πάω στην Αμαλιάδα! Πάψε Καραγιώση! Πάω εγώ! Ναι! Τώρα λοιπόν ήρθε η Άγια η ώρα που θα γλιτώσουμε και από την κακιά τη μάγισσα. Θα γλιτώσει ο κόσμος από αυτή την κακούργα. Για να δω λοιπόν. Έλα εδώ ρε εσύ κακούργα μάγισσα. Σε παρακαλώ. Έλα εδώ ρε μη με τραβάς. Έλα εδώ κακούργα. Μη σε παρακαλώ. Θα σε καταραστώ. Δεν μπορείς να μου κάνεις κακό. Ωρα κακούργα μάγισσα. Για σένα ώρα ήρθα εδώ. Κακόχρονο να έχεις και μαύρο. Καραγιώση, Εδώ είμαι! έλα έξω. Παρούσε! Θεματογό! Ποια είναι αυτή? Αυτή είναι η κακούργα η μάγισσα. Πώς είναι παιδιά? Σαν τη μακριά Σαρακοστή είναι ρε! Έλα εδώ μωρή τσιμπλού, έλα εδώ μωρή κονιδιάρα. Πού την πας? Κάνε μεταβολή, πήγαινε μέσα και ξαναέβγα έξω. Πάω από εδώ εγώ. Ναι, τράβα αυτή αυτού, έτσι μπράβο. Έλα κοντά Καραγιώση. Κάτσε την πάω μέσα κι αυτή. Καταντάρι! Τι είναι? Πρέι, τι είναι αυτή? Αυτή είναι η μάγισσα. Πω Καραγιώση μου. Πω ματάκια μου. Καραγιώση σε περιμένω. Ναι, πήγαινε μέσα. Έλα εδώ σύωρα. Έλα εδώ ρε ζαχάρι. Σκύλα. Δεν θα μείνει κανένας σας. Καραγιώση, Εδώ είμαι. έλα εδώ. Μάλιστα Παναγία μου Χριστούλη μου, λωμένα που να ζει το καταντάρι τον έχει εδώ χάμ. Το σκότος κι αυτόν. Ναι, πάρ' το ναι. Εγώ πάω μέσα και έλα εδώ. Ναι, έλα εδώ κι εσύ ρε. Παλακιά.
Έλα εδώ θεματογονιό σου Χριστούζη. Έλα εδώ να σε πάω και σένα μέσα. Κατατζάρι. Τι είναι? Πάρ' το κι αυτόν. Τι να το κάνω? Αυτόν κάνε τον Στιφάδο. Είναι και μαύρος. Ναι, Καραγιώση μου. Ρε μανούλα μου, τι έχει να γίνει. Ωρε Χριστούλη μου. Μωρέ κάτσε να πάω κι εγώ τώρα μέσα. Καραγιώση, Εδώ είμαι. πρόσεξε. Τι? Θα δούμε τον δράκο. Ο Δράκος σκοτώθηκε. Ναι. Τώρα νες, Ποιος μένει? τη μάγισσα τη σκοτώσαμε, Ναι. εγκλιτώσαμε. Ναι. Τώρα πρέπει να βρούμε το κουλουβί που είναι ο λυκάνθρωπος. Να το σκοτώσουμε, να γλιτώσουμε και από αυτόν. Μάλιστα. Κάτσε να πάω να δω το καταντάρι. Όχι, μη φεύγεις, κάτσε εδώ. Έλα εδώ μωρέ Χριστούζη. Πού τα κλειδιά μου, πρώτα βρω τα κλειδιά. Κάπου εδώ πέρα θα είναι, να τα βρήκα. Το κλουβί πού είναι? Κάτσε να ψάξουμε. Ρε μανούλα μου Χριστούλη μου. Νάτος εδώ είναι. Το βρήκες? Ναι, να το εδώ. Φέρ τα κλειδιά εδώ. Πάρ' τα κλειδιά. Κάτσε να το ανοίξουμε. Έλα εδώ ρε σκύλι. Έλα Καραγιώση, αμέσως. Κάτσε να του την πήξω κι εγώ. Θεματογόνιο σου Χριστούζη. Πάρ' τον Καραγιώση. Ναι, κάτσε να τα πάω. Να το βάλω τούτο εδώ, να το πάω, να το κάνω σουβλάκια. Παλάκια, έλα εδώ ρε Χριστούζη, να σε πάω μέσα. Παλάκια, έλα εδώ εκεί. Παλάκια. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Ο Χατατάρης πού είναι? Είναι στην πέρα, φυλάει σκοπός. Μάλιστα φυλάει καραούλι αυτός. Ωραία Παναγία μου Χριστούλη μου. Ωραία Παναγίτσα μου. Ελάτε έξω. Μανούλα μου. Παναγίτσα μου Χριστούλη μου. Γενναίε μου. Γουλιέν μου. Ωραία, ο γουλημένος είναι ρε. Εσένα πώς σε λένε ρε, μάστορα? Δεν είμαι μάστορας. Αλλά, Ήμουν εδώ. εσένα πώς σε λένε? Με λένε Ερίκο. Ρε αυτός ήταν ο Πιτσιρίκος, ρε τον Πιτσιρίκο. Καραγιώση, σε ευχαριστώ. Μεγάλε μου υπότα. Σε υπερευχαριστώ. Το έκανα αυτό για να γλιτώσω τη μεγάλη αρχόντισσα. Και γλίτωσε και ο κόσμος λοιπόν από αυτή την κακούργα τη μάγισσα που έπαιρνε τον κόσμο και τον έπαιρνε εδώ στον πύργο της και έπαιρνε το αίμα ο γιος της ο λυκάνθρωπος. Κοίτα κάτι πράγματα που γίνονται, να πίνει αίμα και να ζει. Και δεν πήγαινε στο χασάπικα να του πάρει και ένα πεντάρι τενεκέδι να του δω και να πει κανένα μήνα. Θεματογονιό το Χριστούζης. Λοιπόν, Καραγιώση, Ορίστε αρχοντισά μου. θα πάμε κάτω Μάλιστα, ή στον κάμπο. μάλιστα. 40 μέρες θα τρώμε και θα πίνουμε. Καταντάρι, Έλα, 40 μέρες θα τρώμε και θα πίνουμε τσάμπα. Ρε μανούλα μου. πάμε Καραγιώση Για πού? για τον πύργο της αρχόντισσας. Πάμε για τον πύργο της αρχόντισσας. Άιντε πάμε. Πού πάμε? Στον πύργο δεν είπες? Ναι, στον πύργο. Εγώ δεν πάω στον πύργο. Πού θα πας? Στην Αμαλιάδα. Ελάτε κοντά εσείς και μη στενοχωριόσαστε. Ελάτε μέσα. Από εδώ ελάτε, από εδώ. Έτσι, μπράβο. Καραγιώση μου, Τι θέτρε Χατζη Χαβιάρη? αχματάκια μου, Καραγιώση μου. Έλα εδώ να σου πω, βρε. Τι, Έλα εδώ. τι να μου πεις, κανένα ψέμα? Όχι ψέμα, βρε, θα σου πω αλήθειες, Καραγιώση. Αχματάκια μου, Τι είναι φρυδάκια μου? έλα εδώ. Ορίστε έρχομαι. Παλακιά. Καραγιώση μου, και γλιτώσαμε, βρε. Μη ο υπότης, Ναι, μη ο Μπότης, όχι μπότης, αλλά... υπότης. Α, ναι, ο Μπότης, μάλιστα αυτός ο Μπότης. Βρε Καραγιώση μου, είδες βρε γενναίοι που είναι αυτοί οι υπότες. Ήσουνα κι εσύ, μου είπε η αρχόντισσα. Ναι, κι εγώ. Έδωκα 2-3 μαχαιριές καταντάρι στο λυκάνθρωπο. Ναι, Καραγιώση μου,
και του βγάλα τα δόντια. Με το μαχαίρι. Τι ήθελα τα νάλια, με το μαχαίρι δεν βγάλω εγώ τα δόντια. Μπράβο Καραγιώση μου. Και τώρα μετάκια μου. Και τώρα Χατζαντζάρη πάμε κάτω στον πύργο της Αρχόντισσας. Ναι. Να φάμε και να πιούμε 40 μέρες τα γλεντάμε Χατζαντζάρη. Ναι. Θα μαζευτεί όλο το νησί της Αρχόντισσας στο σπίτι. Ναι μετάκια μου. Και θα δεις γλέντια που έχουμε να κάνουμε. Τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε εδώ το βασίλη της διεύθυνσης του High TV. Ναι. Τον κύριο Καράμπελα. Ναι. Θα πάρουμε το Λάζαρο εδώ του High TV. Ναι Καραγιώση μου. Θα πάρουμε το Γιάννη το σκηνοθέτη. Ναι. Θα πάρουμε την Ελευθερία. Ναι. Βέβαια. Θα πάρουμε την κοπέλα που τραβάει την κάμαρα. Ναι. Που τραβάει το έργο μας σήμερα. Ναι Καραγιώση μου. Ρε μανούλα μου, τι έχει να γίνει. Τι θα γίνει Καραγιώση μου? Θα τρώνε τσάμπα 40 μέρες. Πάμε λοιπόν Καραγιώση μου. Έλα εδώ εσύ και μη στενοχωριέσαι. Εγώ φεύγω από εδώ. Πάω για τον πύργο. Στην Αμαλιάδα πήγαινε. Ευχαριστώ πολύ. Άιντε θεματογονιό σου, κολλητήρια, πάτε στη γραμμή γρήγορα. Τι κάνουμε μπαμπάκο? Θα χορέψουμε, πάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη σκηνοθέτρια τη Σωτηρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το High TV που παρουσιάζει το θέατρο του Λέντερη και της Άννας Λέντερη. Κυρίες μου και κύριοι, ο Υπότης και η Κακούργα η Μάγισσα έλαβε τέλος. Γεια σας, γεια σας. Στίβι. Οπα.